Η άρχη της μεταμορφώσης. Φαντάσου ότι ξαπλώνεις στο κρεβάτι μετά από μια κουραστική μέρα. Το σώμα σου είναι εξαντλημένο, τα μάτια σου βαραίνουν, θέλεις απλώς να κοιμηθείς. Αλλά τότε αρχίζει το μυαλό. Τι θα γίνει αύριο? Μήπως έκανα λάθος? Γιατί μου μίλησε έτσι? Και αν συμβεί κάτι κακό, τι πρέπει να κάνω με αυτό το πρόβλημα? Και ξαφνικά, ενώ το σώμα σου βρίσκεται στο κρεβάτι, το μυαλό σου βρίσκεται σε 10 διαφορετικά μέρη ταυτόχρονα. Ένα λεπτό σκέφτεσαι το παρελθόν. Το επόμενο ανησυχείς για το μέλλον και πριν το καταλάβεις έχει περάσει 1 ώρα. Αν αυτό σου συμβαίνει συχνά, θέλω να θυμάσαι κάτι πολύ σημαντικό. Δεν χρειάζεται να σταματήσεις όλες τις σκέψεις σου για να ηρεμήσεις, χρειάζεται να αλλάξεις τον τρόπο με τον οποίο αντιδράς σε αυτές. Και αυτό είναι το κλειδί. Σήμερα θα μάθεις 8 απλές στρατηγικές που μπορείς να χρησιμοποιήσεις όταν αισθάνεσαι ότι το μυαλό σου τρέχει ανεξέλεγκτα. Δεν χρειάζεσαι ειδικό εξοπλισμό. Δεν χρειάζεσαι ώρες διαλογισμού. Δεν χρειάζεσαι να εξαφανιστείς από τον κόσμο. Σε πολλές περιπτώσεις χρειάζεσαι μόνο λίγα λεπτά και τη σωστή τεχνική. Αλλά υπάρχει κάτι που πρέπει να καταλάβεις πρώτα. Το ανήσυχο μυαλό δεν προσπαθεί απαραίτητα να σε καταστρέψει. Συχνά προσπαθεί να σε προστατεύσει. Όταν το μυαλό αντιλαμβάνεται αβεβαιότητα, ψάχνει απαντήσεις. Όταν αισθάνεται κίνδυνο, ψάχνει λύσεις. Όταν κάτι παραμένει άλυτο, επιστρέφει ξανά και ξανά στο ίδιο θέμα. Γι' αυτό μπορεί να σκέφτεσαι το ίδιο πράγμα για 100η φορά. Το μυαλό σου πιστεύει ότι, αν το αναλύσει λίγο περισσότερο, θα βρει τελικά την τέλεια απάντηση. Όμως αυτό δεν συμβαίνει πάντα. Και εδώ δημιουργείται ο φαύλος κύκλος. Σκέψη, ανησυχία, περισσότερη σκέψη, περισσότερη ανησυχία και τελικά εξάντληση. Η λύση λοιπόν δεν είναι να φωνάξεις μέσα σου «σταμάτα να σκέφτεσαι», γιατί αυτή η εντολή δημιουργεί ακόμη περισσότερη ένταση. Αν σου πω «μην σκεφτείς έναν λευκό ελέφαντα», τι εμφανίζεται αμέσως στο μυαλό σου? Ένας λευκός ελέφαντας. Ακριβώς. Όσο περισσότερο προσπαθείς να διώξεις μία σκέψη με το ζόρι, τόσο περισσότερο μπορεί να επιστρέφει. Γι' αυτό σήμερα θα κάνουμε κάτι διαφορετικό. Δεν θα πολεμήσουμε το μυαλό, θα του μάθουμε να επιβραδύνει. Στρατηγική 1. Σταμάτα για λίγο και παρατήρησε τη σκέψη. Η πρώτη στρατηγική είναι απλή αλλά εξαιρετικά σημαντική. Όταν εμφανίζεται μια έντονη σκέψη, μην προσπαθήσεις αμέσως να την λύσεις. Απλώς παρατήρησέ την. Πες μέσα σου. Αυτή τη στιγμή έχω μια σκέψη που με ανησυχεί. Όχι. Αυτό θα πάει στραβά. Αλλά έχω τη σκέψη ότι μπορεί να πάει στραβά. Η διαφορά φαίνεται μικρή. Στην πραγματικότητα όμως είναι τεράστια. Στην πρώτη περίπτωση ταυτίζεσαι με τη σκέψη. Στη δεύτερη την παρατηρείς. Και όταν μπορείς να παρατηρήσεις μια σκέψη, δημιουργείται λίγη απόσταση ανάμεσα σε εσένα και σε αυτήν. Φαντάσου ότι βρίσκεσαι δίπλα σε έναν δρόμο, τα αυτοκίνητα περνούν μπροστά σου. Δεν χρειάζεται να κυνηγήσεις κάθε αυτοκίνητο. Δεν χρειάζεται να μπεις μέσα σε κάθε αυτοκίνητο, απλώς τα βλέπεις να περνούν. Το ίδιο μπορείς να κάνεις και με τις σκέψεις. Μια σκέψη εμφανίζεται, την αναγνωρίζεις, την αφήνεις να υπάρχει και την αφήνεις να περάσει. Για παράδειγμα, φοβάμαι ότι θα αποτύχω. Μην απαντήσεις αμέσως. Όχι, δεν θα αποτύχω. Και μην αρχίσεις να αναλύεις όλα τα πιθανά σενάρια. Πες, παρατηρώ ότι αυτή τη στιγμή φοβάμαι την αποτυχία. Αυτό είναι όλο. Δεν χρειάζεται να λύσεις τίποτα εκείνη τη στιγμή. Μία μικρή ασκήση 60 δευτερολέπτων. Ας το κάνουμε τώρα μαζί. Κάτσε λίγο πιο άνετα. Άφησε τους ώμους σου να χαλαρώσουν. Μην προσπαθείς να κάνεις κάτι τέλεια. Απλώς πάρε μια φυσιολογική αναπνοή. Και τώρα παρατήρησε τι υπάρχει στο μυαλό σου. Ίσως υπάρχει μια σκέψη. Ίσως υπάρχει άγχος. Ίσως υπάρχει ανυπομονησία. Ίσως δεν υπάρχει τίποτα συγκεκριμένο. Ό,τι κι αν υπάρχει μην το κρίνεις. Πες μέσα σου, το παρατηρώ. Αν εμφανιστεί μια νέα σκέψη, το παρατηρώ. Αν εμφανιστεί μια ανάμνηση, το παρατηρώ. Αν εμφανιστεί ένας φόβος, το παρατηρώ. Δεν χρειάζεται να απαντήσεις. Δεν χρειάζεται να αποφασίσεις. Δεν χρειάζεται να διορθώσεις τίποτα. Μόνο παρατήρηση. Και τώρα κάνε μια αργή εκπνοή. Άφησε τον αέρα να φύγει χωρίς προσπάθεια. Για λίγα δευτερόλεπτα δεν χρειάζεται να λύσεις τη ζωή σου. Χρειάζεται απλώς να είσαι εδώ. Δίεση για τη IT, η τέχνικη είναι τόσο σημαντική. Πολλοί άνθρωποι κάνουν ένα βασικό λάθος όταν αγχώνονται. Πιστεύουν ότι κάθε σκέψη χρειάζεται απάντηση. Αλλά αυτό δεν είναι αλήθεια. Μερικές σκέψεις είναι απλώς σκέψεις. Δεν είναι εντολές, δεν είναι προβλέψεις, δεν είναι γεγονότα. Και κυρίως, δεν είναι απαραίτητα η πραγματικότητα. Το μυαλό μπορεί να σου πει κάτι κακό θα συμβεί,
Αυτό δεν σημαίνει ότι κάτι κακό θα συμβεί. Μπορεί να σου πει «δεν θα τα καταφέρεις». Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα τα καταφέρεις. Μπορεί να σου θυμίσει ένα λάθος που έκανες πριν από 5 χρόνια. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να ζήσεις ξανά εκείνη τη στιγμή. Η σκέψη είναι ένα μήνυμα, δεν είναι πάντα γεγονός. Και όσο πιο γρήγορα το καταλάβεις, τόσο πιο εύκολο γίνεται να δημιουργήσεις εσωτερική ηρεμία. Δίεση. Το δεύτερο βήμα της πρώτης στρατηγικής. Την επόμενη φορά που θα νιώσεις ότι το μυαλό σου γεμίζει με σκέψεις, κάνε 3 ερωτήσεις. Πρώτη, τι ακριβώς σκέφτομαι. Δεύτερη, είναι γεγονός ή φόβος. Τρίτη, χρειάζεται να κάνω κάτι τώρα. Αυτή η τρίτη ερώτηση είναι ιδιαίτερα σημαντική, γιατί πολλές φορές το μυαλό σου προσπαθεί να λύσει ένα πρόβλημα που δεν μπορεί να λυθεί αυτή τη στιγμή. Για παράδειγμα, αν περιμένεις μια απάντηση από κάποιον αύριο, δεν μπορείς να ελέγξεις τι θα απαντήσει σήμερα. Μπορείς όμως να ελέγξεις τι κάνεις εσύ αυτή τη στιγμή. Μπορείς να ξεκουραστείς, μπορείς να κοιμηθείς, μπορείς να συνεχίσεις τη δουλειά σου, μπορείς να επιστρέψεις στο παρόν. Αυτό είναι ένα από τα σημαντικότερα μαθήματα της ψυχικής ηρεμίας. Δεν χρειάζεται να λύσεις σήμερα ένα πρόβλημα που ανήκει στο αύριο. Μια ιστορία που ίσως σου θυμίσει κάτι. Φαντάσου έναν άνθρωπο που λαμβάνει ένα μήνυμα «Πρέπει να μιλήσουμε αύριο». 4 λέξεις. Τίποτα περισσότερο. Αλλά το μυαλό του αρχίζει αμέσως. Τι συνέβη? Έκανα κάτι λάθος? Μήπως υπάρχει πρόβλημα στη δουλειά? Μήπως κάποιος είναι θυμωμένος μαζί μου? Μήπως συμβαίνει κάτι σοβαρό? Μέσα σε 10 λεπτά έχει δημιουργήσει 20 διαφορετικά σενάρια. Και το παράξενο είναι ότι κανένα από αυτά δεν έχει συμβεί. Υπάρχει μόνο ένα μήνυμα. Η πραγματικότητα είναι, δεν γνωρίζει ακόμα τι θα συμβεί. Αυτό που τον εξαντλεί δεν είναι το γεγονός. Είναι η ιστορία που δημιουργεί το μυαλό του γύρω από το γεγονός. Και εδώ βρίσκεται ένα τεράστιο μάθημα. Δεν μπορείς πάντα να ελέγξεις τι συμβαίνει, μπορείς όμως να μάθεις να μην προσθέτεις 10 επιπλέον προβλήματα σε ένα πρόβλημα που υπάρχει ήδη. Κράτησε αητό. Όταν το μυαλό σου τρέχει, μην τρέξεις μαζί του. Σταμάτα, ανάπνευσε, παρατήρησε και πες «Είναι μια σκέψη, δεν χρειάζεται να την ακολουθήσω». Αυτό δεν σημαίνει ότι αγνοείς τα πραγματικά προβλήματα. Σημαίνει ότι επιλέγεις πότε αξίζει να δράσεις και πότε χρειάζεται απλώς να αφήσεις το μυαλό να ηρεμήσει. Και αυτή είναι μόνο η πρώτη από τις 8 στρατηγικές. Στη συνέχεια, θα περάσουμε σε μια τεχνική που μπορεί να βοηθήσει το σώμα να στείλει στο μυαλό ένα πολύ απλό μήνυμα. Είσαι ασφαλής. Μπορείς να χαλαρώσεις. Γιατί πολλές φορές, για να ηρεμήσει το μυαλό, πρέπει πρώτα να αλλάξει ο ρυθμός του σώματος. Και αυτό ακριβώς θα δούμε στην επόμενη στρατηγική. Ρύθμισε την αναπνοή σου για να επιβραδύνεις το μυαλό. Υπάρχουν στιγμές που το μυαλό σου δεν χρειάζεται περισσότερες συμβουλές. Χρειάζεται ένα σήμα. Ένα απλό μήνυμα που να λέει «Δεν υπάρχει ανάγκη να είσαι σε συναγερμό αυτή τη στιγμή». Και ένα από τα πιο άμεσα εργαλεία που έχεις στη διάθεσή σου είναι η αναπνοή. Σκέψου τι συμβαίνει όταν φοβάσαι. Η αναπνοή σου γίνεται πιο γρήγορη. Οι ώμοι σφίγγουν, η καρδιά σου μπορεί να χτυπά πιο έντονα. Το σώμα γίνεται έτοιμο για δράση. Αυτός ο μηχανισμός μπορεί να είναι χρήσιμος όταν υπάρχει πραγματικός κίνδυνος. Το πρόβλημα εμφανίζεται όταν ο συναγερμός ενεργοποιείται, ενώ βρίσκεσαι απλώς στο σπίτι, στο γραφείο ή στο κρεβάτι και σκέφτεσαι ένα πρόβλημα. Δεν υπάρχει απαραίτητα άμεσος κίνδυνος, αλλά το σώμα συμπεριφέρεται σαν να υπάρχει. Και τότε συμβαίνει κάτι ενδιαφέρον, το σώμα επηρεάζει το μυαλό. Και το μυαλό επηρεάζει ξανά το σώμα. Ανησυχείς, αναπνέεις γρήγορα, νιώθεις ένταση. Η ένταση σε κάνει να ανησυχείς περισσότερο. Και ο κύκλος συνεχίζεται. Γι' αυτό η δεύτερη στρατηγική είναι να χρησιμοποιήσεις την αναπνοή ως έναν τρόπο να δημιουργήσεις παύση. Όχι για να αναγκάσεις τον εαυτό σου να χαλαρώσει, αλλά για να του δώσεις λίγο περισσότερο χώρο. Δίεση, η απλή τεχνική της άργης εκπνοής. Δεν χρειάζεται να θυμάσαι περίπλοκους αριθμούς. Ξεκίνα απλά. Πάρε μια ήρεμη εισπνοή από τη μύτη, χωρίς να γεμίσεις υπερβολικά τους πνεύμονες, και μετά κάνε μια λίγο πιο αργή και μεγαλύτερη εκπνοή. Άφησε τον αέρα να φύγει σταδιακά. Μετά περίμενε μια φυσιολογική στιγμή. Και επανάλαβε. Εισπνοή. Αργή εκπνοή. Εισπνοή. Αργή εκπνοή. Και καθώς το κάνεις, άφησε τους ώμους να κατέβουν. Χαλάρωσε το σαγόνι. Άφησε τα χέρια σου να ξεκουραστούν. Δεν χρειάζεται να πετύχεις μια τέλεια αναπνοή. Το ζητούμενο είναι η ηρεμία, όχι η επίδοση. Δοκίμασε το τώρα.
Αν βρίσκεσαι σε ασφαλές και άνετο σημείο, ακολούθησέ με. Κλείσε απαλά τα μάτια αν σε κάνει να νιώθεις άνετα ή απλώς χαμήλωσε το βλέμμα. Πάρε μια φυσιολογική εισπνοή. Και τώρα, αργή εκπνοή. Άφησε τους ώμους να χαλαρώσουν. Ξανά, ήρεμη εισπνοή. Και αργή εκπνοή. Τώρα παρατήρησε το πρόσωπό σου. Είναι σφιγμένο? Αν ναι, άφησε το μέτωπο να χαλαρώσει. Άφησε τα δόντια να μην πιέζονται μεταξύ τους. Χαλάρωσε τη γλώσσα. Και άλλη μια φορά. Εισπνοή, εκπνοή. Δεν χρειάζεται να διώξεις καμία σκέψη. Αν έρθει μια σκέψη, άφησε την να υπάρχει. Απλώς συνέχισε να αναπνέεις. Μην προσπαθείς να κάνεις το μυαλό σου αδείο. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό σημείο. Ο στόχος δεν είναι να μην έχεις σκέψεις. Το μυαλό είναι φτιαγμένο για να σκέφτεται. Όταν του λες πρέπει να σταματήσεις τώρα, μπορεί να δημιουργήσεις περισσότερη πίεση. Αντίθετα πες, μπορώ να σκέφτομαι και ταυτόχρονα να επιβραδύνω. Αυτή η αλλαγή είναι τεράστια. Δεν πολεμάς τον εαυτό σου. Δεν απαιτείς τελειότητα. Απλώς δημιουργείς έναν πιο ήρεμο ρυθμό. Η παγίδα του πρέπει να ηρεμήσω. Υπάρχει μια ηρωνία σχετικά με την ηρεμία. Μερικές φορές προσπαθούμε τόσο πολύ να ηρεμήσουμε, ώστε τελικά αγχωνόμαστε περισσότερο. Λες, πρέπει να χαλαρώσω. Μετά ελέγχεις, είμαι ακόμα αγχωμένος. Και αν η απάντηση είναι ναι, σκέφτεσαι, γιατί δεν μπορώ να ηρεμήσω? Και ξαφνικά δημιουργείται ένα δεύτερο πρόβλημα. Δεν αγχώνεσαι μόνο. Αγχώνεσαι επειδή αγχώνεσαι. Αυτός είναι ένας φαύλος κύκλος. Γι' αυτό, αντί να απαιτείς πρέπει να ηρεμήσω τώρα, δοκίμασε. Θα δώσω στον εαυτό μου λίγα λεπτά για να επιβραδύνει. Δεν υπάρχει πίεση, δεν υπάρχει εξέταση, δεν υπάρχει αποτυχία. Υπάρχει μόνο μια μικρή παύση. Στρατηγική 2. Στην πραγματική ζωή. Ας υποθέσουμε ότι βρίσκεσαι στη δουλειά. Έχεις 10 πράγματα να κάνεις. Έρχεται ένα μήνυμα που σε αγχώνει. Αμέσως θέλεις να απαντήσεις. Πριν το κάνεις, σταμάτα για λίγο. Μην απαντήσεις μέσα στην ένταση. Άφησε το κινητό κάτω. Πάρε μία ή 2 ήρεμες αναπνοές. Κάνε μια αργή εκπνοή. Και μετά ρώτησε, τι χρειάζεται πραγματικά να κάνω τώρα? Ίσως η απάντηση είναι να απαντήσεις. Ίσως είναι να περιμένεις. Ίσως είναι να ζητήσεις περισσότερες πληροφορίες. Η διαφορά είναι ότι τώρα δεν αντιδράς μόνο από ένταση. Δημιουργείς έναν μικρό χώρο ανάμεσα στο ερέθισμα και στην αντίδρασή σου. Και αυτός ο χώρος μπορεί να αλλάξει ολόκληρη τη συμπεριφορά σου. Η δύναμη των μικρών πάυσεων. Δεν χρειάζεται να περιμένεις μέχρι να φτάσεις στα όρια σου. Μπορείς να δημιουργείς μικρές παύσεις μέσα στην ημέρα. Πριν ανοίξεις το κινητό το πρωί, πριν απαντήσεις σε ένα δύσκολο μήνυμα, πριν μπεις σε μια σημαντική συζήτηση, πριν πάρεις μια απόφαση, πριν κοιμηθείς. Μερικές ήρεμες αναπνοές μπορούν να γίνουν ένα μικρό τελετουργικό μετάβασης. Από τη βιασύνη στην παρουσία, από την ένταση στην ηρεμία, από την αυτόματη αντίδραση στη συνειδητή επιλογή. Μία σημαντική προειδοποίηση. Η αναπνοή είναι ένα απλό εργαλείο χαλάρωσης, αλλά δεν χρειάζεται να πιέζεις τον εαυτό σου. Μην κρατάς την αναπνοή σου για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Μην προσπαθείς να πάρεις υπερβολικά βαθιές αναπνοές. Αν αισθανθείς ζάλι, δυσφορία ή ότι κάτι δεν πάει καλά, σταμάτα και επέστρεψε στη φυσιολογική σου αναπνοή. Ο στόχος δεν είναι να κάνεις μια δύσκολη άσκηση. Ο στόχος είναι να δημιουργήσεις περισσότερη άνεση. Το μυαλό σου χρειάζεται χώρο. Σκέψου το μυαλό σου σαν ένα δωμάτιο γεμάτο ανθρώπους που μιλούν ταυτόχρονα. Δεν χρειάζεται να διώξεις όλους τους ανθρώπους. Χρειάζεται πρώτα να χαμηλώσεις τον θόρυβο. Η αργή, ήρεμη αναπνοή μπορεί να γίνει ένα τέτοιο διάλειμμα. Και όταν δημιουργηθεί αυτό το διάλειμμα, μπορείς να ακούσεις καλύτερα τη σκέψη σου. Όχι κάθε σκέψη, τη σκέψη που πραγματικά έχει σημασία. Μία μικρή αποστολή για σήμερα. Σήμερα διάλεξε 3 στιγμές. Μία το πρωί, μία μέσα στην ημέρα και μία πριν κοιμηθείς. Σε κάθε στιγμή σταμάτα για περίπου 1 λεπτό. Πάρε ήρεμη εισπνοή. Κάνε αργή εκπνοή. Χαλάρωσε τους ώμους και πες, δεν χρειάζεται να λύσω τα πάντα αυτή τη στιγμή. Αυτή η φράση μπορεί να γίνει μία υπενθύμηση. Δεν χρειάζεται να είσαι διαθέσιμος για κάθε σκέψη. Δεν χρειάζεται να απαντάς σε κάθε φόβο. Δεν χρειάζεται να λύνεις κάθε πρόβλημα μέσα στο κεφάλι σου.
Μερικές φορές η καλύτερη πρώτη κίνηση είναι απλώς μία παύση, δίεση. Και τώρα έρχεται η στρατηγική. 3. Έχουμε μάθει 2 βασικά πράγματα. Πρώτον, μπορείς να παρατηρείς μία σκέψη χωρίς να την ακολουθείς. Δεύτερον, μπορείς να χρησιμοποιήσεις μία ήρεμη αναπνοή για να δημιουργήσεις χώρο πριν αντιδράσεις. Αλλά υπάρχει ένα ακόμα πρόβλημα. Μερικές φορές το μυαλό σου είναι γεμάτο επειδή προσπαθεί να κρατήσει πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Εκκρεμότητες, υποχρεώσεις, ιδέες, φόβους, ραντεβού, λογαριασμούς, συζητήσεις, πράγματα που πρέπει να θυμηθείς. Και όσο όλα αυτά παραμένουν μέσα στο κεφάλι σου, το μυαλό συνεχίζει να τα επαναφέρει. Γι' αυτό η τρίτη στρατηγική είναι εξαιρετικά πρακτική. Βγάλε τις σκέψεις από το κεφάλι σου και βάλε τις σε ένα χαρτί. Γιατί μερικές φορές δεν χρειάζεσαι να σκέφτεσαι περισσότερο. Χρειάζεσαι να σκέφτεσαι λιγότερα. Και αυτό θα είναι το επόμενο βήμα. Δίεση βγάλε τις σκέψεις από το κέφαλι σου και βάλε τις σε ένα χάρτη. Έχεις παρατηρήσει ποτέ πόσο πιο βαριά φαίνεται μια σκέψη όταν παραμένει μέσα στο κεφάλι σου? Ένα πρόβλημα μπορεί να φαίνεται τεράστιο. Μια υποχρέωση μπορεί να μοιάζει ατελείωτη. 10 μικρές εκκρεμότητες μπορούν να μοιάζουν σαν ένα τεράστιο χάος. Και το μυαλό προσπαθεί να τα κρατήσει όλα ταυτόχρονα. Τι πρέπει να κάνω? Τι ξέχασα? Τι πρέπει να θυμηθώ αύριο? Τι γίνεται αν κάτι πάει στραβά? Ποιο είναι το επόμενο βήμα? Και όσο περισσότερα προσπαθείς να κρατήσεις μέσα στο κεφάλι σου, τόσο περισσότερο αυξάνεται η νοητική ένταση. Γι' αυτό υπάρχει μια εξαιρετικά απλή στρατηγική. Γράψε τα. Όχι για να λύσεις τα πάντα, αλλά για να σταματήσεις να τα κουβαλάς όλα ταυτόχρονα. Δίεση γιατί το γράψιμο μπορεί να δημιούργησε χώρο. Φαντάσου ότι κρατάς 10 αντικείμενα στα χέρια σου. Ένα βιβλίο, ένα κινητό, ένα ποτήρι, ένα κλειδί, ένα σημειωματάριο και άλλα 5 πράγματα. Μπορείς να συνεχίσεις να περπατάς έτσι, αλλά είναι δύσκολο. Αν τα αφήσεις πάνω σε ένα τραπέζι, τα χέρια σου ελευθερώνονται. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και με τις σκέψεις. Όταν γράφεις μια εκκρεμότητα σε ένα χαρτί, δεν χρειάζεται να την επαναφέρεις κάθε 2 λεπτά για να θυμηθείς ότι υπάρχει. Το χαρτί την κρατά για εσένα και αυτό μπορεί να δώσει στο μυαλό σου την άδεια να σταματήσει να την επαναλαμβάνει. Δίεση. Η τεχνική των 5 λεπτών. Πάρε ένα χαρτί. Όχι το κινητό σου. Ένα πραγματικό χαρτί αν μπορείς. Και βάλε ένα χρονόμετρο για 5 λεπτά. Για αυτά τα 5 λεπτά γράψε όλα όσα περνούν από το μυαλό σου. Δεν χρειάζεται να είναι όμορφα, δεν χρειάζεται να έχουν σειρά, δεν χρειάζεται να είναι γραμματικά σωστά. Γράψε, πρέπει να τηλεφωνήσω στον... Ανησυχώ για... Δεν έχω τελειώσει. Φοβάμαι ότι... Πρέπει να θυμηθώ. Με ενοχλεί. Θέλω να κάνω. Ό,τι υπάρχει μέσα σου, βγάλ' το στο χαρτί. Μην το λογοκρίνεις. Μην το διορθώνεις. Μην το αναλύεις. Απλώς γράψε. Το σημαντικό είναι να μην κάνεις το λάθος. Όταν τελειώσουν τα 5 λεπτά, μην κοιτάξεις αμέσως τη λίστα και αρχίσεις να αγχώνεσαι για όλα όσα έγραψες. Το επόμενο βήμα είναι η ταξινόμηση. Χώρισε όσα έγραψες σε 3 κατηγορίες. Πρώτη κατηγορία. Μπορώ να το κάνω τώρα. Δεύτερη κατηγορία. Μπορώ να το προγραμματίσω. Τρίτη κατηγορία. Δεν μπορώ να το ελέγξω. Αυτή η απλή διαίρεση μπορεί να αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο βλέπεις τις σκέψεις σου. Κατηγορία 1. Μπορώ να το κάνω τώρα, για παράδειγμα. Πρέπει να στείλω ένα email. Πρέπει να πληρώσω έναν λογαριασμό. Πρέπει να αγοράσω κάτι. Πρέπει να ολοκληρώσω μια μικρή εργασία. Αν μπορείς να κάνεις κάτι τώρα, αποφάσισε το επόμενο συγκεκριμένο βήμα. Όχι, πρέπει να οργανώσω όλη τη ζωή μου. Αλλά θα ανοίξω τώρα τον υπολογιστή και θα γράψω το πρώτο email. Όσο πιο συγκεκριμένο είναι το βήμα, τόσο λιγότερο χώρο αφήνεις στο χάος. Δίεση κατηγορία 2. Μπορώ να το προγραμματίσω. Υπάρχουν πράγματα που δεν χρειάζεται να γίνουν αυτή τη στιγμή. Αλλά το μυαλό σου συνεχίζει να τα επαναφέρει επειδή φοβάται ότι θα τα ξεχάσεις. Εδώ βοηθά ένα απλό πρόγραμμα. Αντί να σκέφτεσαι, πρέπει να το κάνω κάποια στιγμή. Γράψε. Τρίτη, στις 10 η ώρα. Τώρα το μυαλό σου έχει ένα σχέδιο. Δεν χρειάζεται να συνεχίζει να σου υπενθυμίζει το ίδιο πράγμα. Και αυτό είναι σημαντικό. Πολλές φορές δεν χρειαζόμαστε περισσότερη σκέψη, χρειαζόμαστε περισσότερη σαφήνεια. Δίεση κατηγορία 3. Δεν μπορώ να το ελέγξω. Αυτή μπορεί να είναι η πιο δύσκολη κατηγορία, γιατί εδώ βρίσκονται οι σκέψεις που μας εξαντλούν περισσότερο. Τι θα πει κάποιος, τι θα αποφασίσει κάποιος άλλος, τι θα γίνει αύριο, θα με εγκρίνουν, θα αλλάξει μια συγκεκριμένη κατάσταση, θα συμβεί κάτι απρόβλεπτο. Το μυαλό θέλει απαντήσεις.
Αλλά μερικές απαντήσεις δεν υπάρχουν ακόμα. Και τότε χρειάζεται να πεις «Αυτό δεν βρίσκεται υπό τον έλεγχό μου αυτή τη στιγμή». Δεν σημαίνει ότι δεν σε ενδιαφέρει. Σημαίνει ότι αναγνωρίζεις τα όρια του ελέγχου σου και αυτό είναι δύναμη, όχι αδυναμία. Η λίστα που ηρεμέει το μυαλό πριν τον ύπνο. Αυτή η τεχνική είναι ιδιαίτερα χρήσιμη το βράδυ, γιατί όταν ξαπλώνεις δεν υπάρχουν πλέον πολλές εξωτερικές δραστηριότητες που αποσπούν την προσοχή σου. Τότε οι σκέψεις μπορούν να γίνουν πιο δυνατές. Μην ξεχάσεις αυτό. Πρέπει να κάνεις εκείνο αύριο. Τι θα γίνει με το άλλο θέμα? Αντί να συνεχίσεις να τα σκέφτεσαι, κράτα ένα μικρό σημειωματάριο δίπλα στο κρεβάτι και όταν εμφανιστεί μια σκέψη, γράψε την. Μόνο μία πρόταση. Να τηλεφωνήσω στο Γιάννη αύριο. Τέλος. Δεν χρειάζεται να λύσεις το τηλεφώνημα στις 2 το πρωί. Έχεις καταγράψει την πληροφορία. Μπορείς να επιστρέψεις στην ξεκούρασή σου. Δίεση από την ανησυχία στην πράξη. Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά ανάμεσα στην ανησυχία και στον σχεδιασμό. Η ανησυχία λέει «κι αν γίνει κάτι κακό», ο σχεδιασμός λέει «αν συμβεί αυτό, το πρώτο πράγμα που θα κάνω είναι αυτό». Η ανησυχία δημιουργεί ατελείωτα σενάρια. Ο σχεδιασμός δημιουργεί ένα επόμενο βήμα. Γι' αυτό, όταν γράφεις τις σκέψεις σου, προσπάθησε να μετατρέπεις τις αόριστες ανησυχίες σε συγκεκριμένες ενέργειες. Για παράδειγμα, «Ανησυχώ για τα οικονομικά μου. Αυτό είναι πολύ γενικό. Κάντο. Αύριο θα ελέγξω τα έξοδα του προηγούμενου μήνα». Τώρα υπάρχει ένα συγκεκριμένο βήμα. Η σκέψη έγινε σχέδιο και το σχέδιο μπορεί να δημιουργήσει αίσθηση ελέγχου. Δίεση μια ιστορία. Φαντάσου μια γυναίκα που έχει μια πολύ δύσκολη εβδομάδα. Έχει δουλειά, οικογενειακές υποχρεώσεις, έναν λογαριασμό που πρέπει να πληρώσει, ένα σημαντικό τηλεφώνημα και μια απόφαση που πρέπει να πάρει. Όλα αυτά βρίσκονται μέσα στο κεφάλι της. Το βράδυ ξαπλώνει και αρχίζει να σκέφτεται «Πρέπει να κάνω αυτό. Μην ξεχάσω εκείνο. Τι θα γίνει αν δεν προλάβω. Πρέπει να θυμηθώ να τηλεφωνήσω». Η σκέψη συνεχίζεται για ώρα. Την επόμενη ημέρα αποφασίζει να γράψει τα πάντα. Σε 5 λεπτά έχει μία λίστα. Ξαφνικά βλέπει κάτι που δεν είχε καταλάβει. Δεν είχε ένα τεράστιο πρόβλημα. Είχε 6 μικρά προβλήματα και 2 πράγματα που δεν μπορούσε να ελέγξει. Αυτό είναι πολύ διαφορετικό. Όταν όλα βρίσκονται μέσα στο κεφάλι σου, μοιάζουν με ένα τεράστιο σύννεφο. Όταν τα γράψεις, αρχίζουν να αποκτούν σχήμα. Και όταν κάτι έχει σχήμα, μπορείς πιο εύκολα να αποφασίσεις τι θα κάνεις. Δίεση μην προσπαθείς να λύσεις τα πάντα. Αυτό είναι ένα ακόμη σημαντικό μάθημα. Το να γράψεις τις σκέψεις σου δεν σημαίνει ότι πρέπει να λύσεις κάθε σκέψη. Μερικές φορές η δουλειά σου είναι απλώς να αναγνωρίσεις. Αυτό υπάρχει. Αυτό μπορώ να το κάνω. Αυτό θα το κάνω αργότερα. Αυτό δεν μπορώ να το ελέγξω. Τέλος. Δεν χρειάζεται να βρεις απάντηση για κάθε ερώτηση που δημιουργεί το μυαλό. Μερικές ερωτήσεις μπορούν να περιμένουν. Δίεση η μικρή φράση που μπορεί να σε βοηθήσει. Όταν γράφεις μία ανησυχία, ρώτησε. Ποιο είναι το επόμενο μικρό βήμα? Όχι. Πώς θα λύσω όλη αυτή την κατάσταση? Αλλά ποιο είναι το επόμενο μικρό βήμα? Αν το βήμα είναι να τηλεφωνήσεις, γράψε το. Αν είναι να ψάξεις μία πληροφορία, γράψε το. Αν είναι να περιμένεις, γράψε το. Αν δεν υπάρχει τίποτα που μπορείς να κάνεις τώρα, αναγνώρισέ το. Αυτό μειώνει την ανάγκη να συνεχίζεις την ίδια νοητική συζήτηση ξανά και ξανά. Δίεση η στρατηγική σε 5 λεπτά. Ας την επαναλάβουμε. Πάρε χαρτί. Γράψε ό,τι βρίσκεται στο μυαλό σου. Μην το φιλτράρεις. Μετά χώρισέ το σε 3 ομάδες. Τώρα. Αργότερα. Δεν το ελέγχω. Και τέλος, διάλεξε μόνο ένα μικρό βήμα. Όχι 10. 1. Γιατί όταν το μυαλό είναι υπερφορτωμένο, το καλύτερο αντίδοτο δεν είναι περισσότερη πίεση. Είναι απλότητα. Δίεση το μάθημα της στρατηγικής 3. Η ηρεμία δεν σημαίνει ότι δεν έχεις προβλήματα. Σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να κουβαλάς όλα τα προβλήματα ταυτόχρονα. Μπορείς να τα γράψεις, να τα δεις, να τα ταξινομήσεις, να δράσεις εκεί που μπορείς και να αφήσεις εκείνα που δεν μπορείς να ελέγξεις. Αυτό δημιουργεί χώρο και ο χώρος δημιουργεί ηρεμία. Μέχρι τώρα έχουμε 3 στρατηγικές. Παρατήρησε τη σκέψη. Ρύθμισε την αναπνοή. Βγάλε τις σκέψεις από το κεφάλι και γράψτες. Αλλά υπάρχει ακόμα ένα μεγάλο πρόβλημα. Ακόμα κι αν ξέρεις τι σκέφτεσαι, ακόμα κι αν αναπνέεις ήρεμα και ακόμα κι αν έχεις γράψει τις εκκρεμότητές σου, μπορεί να υπάρχει κάτι που συνεχίζει να τροφοδοτεί την ένταση. Το συνεχές ερέθισμα από το περιβάλλον σου. Ειδοποιήσεις, μηνύματα, κοινωνικά δίκτυα, βίντεο, email, ειδήσεις.
Συνεχής πληροφορία. Και όταν το μυαλό δεν παίρνει ποτέ πραγματική σιωπή, είναι δύσκολο να επιστρέψει σε ήρεμο ρυθμό. Γι' αυτό στην στρατηγική 4 θα μάθεις πώς να δημιουργείς μια μικρή ζώνη ησυχίας μέσα στην ημέρα σου, ακόμα και αν έχεις δουλειά, υποχρεώσεις και ένα γεμάτο πρόγραμμα. Γιατί μερικές φορές, για να ηρεμήσει το μυαλό σου, δεν χρειάζεται να προσθέσεις κάτι, χρειάζεται να αφαιρέσεις κάτι.